Σας καλωσορίζω στο καινούριο μας podcast που αφορά τα συναισθήματα. Το όνομά μου είναι Σόνια Βαγγέλη και από εδώ έχω τη Ράιλι, χαρά, θυμό, αηδία. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας που, όπως σας είπα, αφορά τα συναισθήματα. Τα συναισθήματα έτσι όπως τα βλέπουμε εμείς και κυρίως όπως τα βλέπει η Ράιλι. Εγώ. Τι θα μπορέσεις να μας πεις εσύ που εκπροσωπείς τη χαρά? Εγώ πιστεύω πως όλα έχουν μια χαρούμενη πλευρά. Δεν χρειάζεται να είμαστε πάντα λυπημένοι ή θυμωμένοι. Μπορούμε να βλέπουμε τον κόσμο πιο χαρούμενα, πιο όμορφα. Πολύ σωστά. Φίλιππη, ξέρω πως είσαι λυπημένη, αλλά θα πρέπει να μιλήσεις λίγο. Ο κλάβο μας κάνει να νιώθουμε καλύτερα. Ο θεμός από εκεί. Κάθε φορά κάποιος κάτι θα μας πει κάθε μέρα. Γι' αυτό δεν μπορούμε να πανευτούμε άλλο. Δεν μπορούμε, θα πρέπει κάποια στιγμή να επέμβουμε. Ως εδώ και μη παρέχει, Λοιπόν, και από εκεί η αηδία. Εγώ βοηθάω φυσικά τη Ράιλι να ντύνεται ωραία. Αυτό είναι το πιο σημαντικό για μένα. Τη βοηθάω να αποφεύγει αηδιαστικά πράγματα και να λέει την αλήθεια. Δηλαδή, εγώ έχω και το δεύτερο μου όνομα, Αλήθεια. Αλήθεια, πάρα πολύ ωραία. Η αλήθεια δεν κρύβεται και ποτέ, Ποτέ. άλλωστε. Έτσι. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, αν για εσάς υπάρχουν καλά συναισθήματα και λιγότερο καλά, ας το πούμε έτσι, κακά συναισθήματα ή αρνητικά συναισθήματα. Ράιλι. Λοιπόν, εμένα τα καλά μου συναισθήματα είναι η χαρά, η λύπη, ο θυμός, όχι τόσο πολύ ο φόβος, Και ποια είναι αυτά που εσύ τα θεωρείς αρνητικά? η αηδία, γιατί μπορεί να σου κάνει να κάνεις μαθητεμετό, η ζήλια Ναι. και ο φόβος. Οι υπόλοιποι συμφωνείτε πως υπάρχουν δύο κατηγορίες Και η ντροπή. και η ντροπή. Δύο κατηγορίες συναισθημάτων, τα καλά και τα αρνητικά. Είστε στην ίδια ομάδα με τη Ράιλι? Όχι. Ποιος δεν είναι να μας μιλήσει? Εγώ πιστεύω πως όλα τα συναισθήματα έχουν και ένα καλό σκοπό που το κάνουν ό,τι κάνουν. Δηλαδή, άμα κάτι πάει να φάει η Ράιλι, η αηδία μπορεί να την σταματήσει και έτσι μπορεί να την προστατεύσει. Και η ντροπή μπορεί να τη σταματήσει από το να κάνει κάτι ντροπιαστικό μπροστά από τους φίλους της και την οικογένειά της. Αλλά πιστεύω πως όλα τα συναισθήματα είναι, Σε μια ομάδα. είναι σε μια ομάδα, είναι όλα καλά πιστεύω. Τι μου στέλνει? Εγώ, Θυμό. εγώ πιστεύω πως όλα τα συναισθήματα έχουν την ίδια αξία. Γιατί η αηδία μπορεί να σε βοηθήσει και αυτή. Και η ζήλια μπορεί να σε βοηθήσει. Γιατί? Με καλό τρόπο. Μπορεί να δίνει Άλλο αυτό λέξεις εμείς. για να... Ναι. Αρχικά να τα ορίσουμε αν υπάρχουν αρνητικά και θετικά. Τώρα μου υπάρχουν μόνο καλά συναισθήματα. Εσείς οι δύο έχετε την ίδια γνώμη ή τα χωρίζετε? Νομίζω ότι συμφωνώ λίγο με την Σοφία, γιατί με τον Δημοσθένη. Κάποιες φορές Με τον εγώ... Θα το τονίσουμε λίγο, θυμό, ο Στέλνης είναι ο θυμός, ναι, η Σοφία είναι... ώστε να μάθουν και αυτοί που μας παρακολουθούν ποιοι είμαστε, τι εκπροσωπούμε μάλλον. Είμαστε διάσημοι. Ναι, έλα. Νομίζω ότι όλα τα συναισθήματα χρειάζονται που και που. Δηλαδή, για παράδειγμα, η ζήλια χρειάζεται γιατί μπορεί να ζηλέψεις κάποιον. Για παράδειγμα, ο φίλος μου πήρε καλύτερους βαθμούς από μένα, αλλά εγώ θα προσπαθήσω να πάρω καλύτερους και από αυτόν. Για μένα αυτό είναι για παράδειγμα η ζήλια. Ή ο φόβος, μπορεί να νιώθεις, να φοβάσαι, λέμε τώρα, να πας σε ένα στενάκι. Μπορεί να υπάρχουν κακά πράγματα εκεί μέσα, δεν ξέρω κι εγώ πότε υπάρχουν. Γι' αυτό θα ακούσει του φόβου και θα πει: όχι, δεν θα πάω από εδώ. Α πάω από τον άλλο δρόμο που είναι και μακρύτερο, δεν πειράζει. Από το να πάθω κάτι κακό. Η λύπη που χρειάζεται, γιατί πρέπει να ξελακρώνει. Όλα τα συναισθήματα χρειάζονται. Ευχαριστούμε, Μαριαλένα. Αηδία. Συμφωνώ με την χαρά. Όλα τα συναισθήματα έχουν καλά και κακά, αλλά πιο συνήθως καλά.
Όλα τα συναισθήματα τα χρειαζόμαστε και όλα είναι καλά και χρήσιμα. Ακόμα και ο θυμός, ακόμα και η αηδία, ακόμα και η λύπη, ακόμα και ο φόβος, ακόμα και η ντροπή. Διότι όλα αυτά θα μας βοηθήσουν και θα μας δώσουν αυτό που χρειαζόμαστε για να προχωρήσουμε εμείς κάθε μέρα στη ζωή μας. Ράιλι, Εγώ, ναι. ξέρεις τα συναισθήματά σου, τα γνωρίζεις? Όχι και τόσο καλά, αλλά κάνω παρέα με τη χαρά και τη λύπη. Και όταν έρχεται ο θυμός, που εντάξει, δεν πολύ το θέλουμε, όταν έρχεται η αηδία παράδειγμα, θα σου πει κατάμουτρα, θα σου πει έτσι με την πρώτη αυτό και αυτό, παύλα αλήθεια, πώς διαχειρίζεσαι εσύ αυτό το πράγμα? Γιατί η αλήθεια δεν είναι πάντα ωραία έτσι. Έρχεται μερικές φορές και με μία μορφή που δεν πολύ μας αρέσει. Πώς διαχειρίζεσαι εσύ αυτό το κομμάτι της αλήθειας, του θυμού, της ντροπής που δεν είναι σήμερα παρόν? Δεν την καλέσαμε ακόμα γιατί ντρέπεται και να έρθει και όλα. Ναι. Αν έρχεται και όλα. Σπίτι με το φόβο, γιατί δεν γίνεται να είναι μπροστά σε κάμερα. Καλά τα λες, Ο μπράβο. φίλος με πήρε τηλέφωνο και μου τηλεφώνησε από το. Πώς το είχε πει? Συναισθήματα chat και μου είπε ότι φοβάται και αυτός και είχε πει. Πότε είναι σπίτι. Θα δούμε με τι τρόπο θα τα καλέσουμε για μια επόμενη συνάντηση. Πρέπει. Ράλι. Του παίρνουμε στην παρέα μας, προσπαθούμε να τα ηρεμήσουμε, να σταματήσουμε να κάνουμε αυτό το πράγμα και δεν μπορούμε να κάνουμε κι αλλιώς, δηλαδή δεν είναι αυτό μας στο κεφάλι μου. Εσύ, σαν θυμό, που είσαι πιο έντονο, Ναι, σαν θυμό. γνωρίζεις τα συναισθήματά σου πέρα από το θυμό σου? Όχι. Όχι. Εσύ? Εγώ δεν έχω να κάνω. Γνωρίζεις τα συναισθήματά σου. Είπαμε πως τα συναισθήματα είναι όλα καλά και όλα τα χρειαζόμαστε. Τα γνωρίζω όμως, δηλαδή ξέρω Γνωρίζω. για μένα το κάθε συναίσθημα πώς είναι και πώς εκφράζεται για μένα. Διότι είμαστε σύμφωνοι πως δεν εκφραζόμαστε όλοι με το ίδιο τρόπο. Δηλαδή ο θυμός δεν είναι όλους το ίδιο, δεν είναι όλους το ίδιο. Ακόμα και η χαρά δεν είναι όλους το Τα ίδιο. συναισθήματά μου ως δημοσθένης ή ως θυμός. Ως δημοσθένης, εκεί ο θυμός είσαι θυμός, δεν έχεις άλλα συναισθήματα. Γνωρίζεις τα συναισθήματά σου. Ναι, τα γνωρίζω. Τα γνωρίζεις ενώ τα αναγνωρίζω ή τα γνωρίζω και πώς είναι για μένα? Πώς είναι για μένα. Δεν το γνωρίζω και το πώς είναι για μένα. Μπράβο. Εσύ? Εγώ τα γνωρίζω πολύ καλά. Και όχι μόνο και τα αναγνωρίζω και τα αναγνωρίζω. Καταλαβαίνω. Για παράδειγμα, μπορεί να παραφερθώ και να πω σε κάποιον. Στεράκι, ας πούμε. Να νιώσω χαρά για κάτι και για παράδειγμα, εγώ τα σκέφτομαι λες και είναι ζευγάρι για κάποιες φορές. Δηλαδή, όχι ερωτικά. Ενώ το σκέφτομαι, δηλαδή, εκείνη την ώρα χαίρομαι τόσο πολύ, λέω τώρα για την αδερφή μου, που από τη χαρά μου βάζω τα κλάματα ή αν γελάσω σε κάτω κάτι. Ή αν, για παράδειγμα, αν θυμώσω σε κάτι, θα πω και την αλήθεια. Αν θέλω να πω σε κάποιον, δηλαδή, για παράδειγμα, την αλήθεια δεν μου αρέσει, δεν μου αρέσει αυτό που φοράς, και αυτός θα μου απαντήσει, λέμε τώρα με έναν άσχημο τρόπο, θα θυμώσω και θα ιδιάσω ταυτόχρονα. Θα πω την αλήθεια ταυτόχρονα. Ή το αντίθετο με τα συναισθήματα. Εγώ μπορώ να τα αναγνωρίσω τα συναισθήματα μου πολύ καλά. Λυπή, εσύ τα αναγνωρίζεις και τα διαχειρίζεσαι τα δικά σου τα συναισθήματα? Ένα στιγμές. Τα ξέρω, αλλά δεν μπορώ, ας πούμε, Πάντα. να τα χειριστώ. Μπράβο, να το διαχειριστώ. Μπράβο. Η χαρά, που είναι έτσι χαρούμενη. Συνήθως είμαι πολύ χαρούμενη, βλέπω τα πράγματα με θετικό τρόπο, αλλά κάποιες φορές πρέπει να δείξουμε και άλλα συναισθήματα. Για παράδειγμα, όταν κάποιος μας κάνει κάτι που δεν μας αρέσει και δεν το σταματάει, θα δείξουμε θυμό, θα δείξουμε λύπη. Πιστεύω ότι όλα τα συναισθήματα είναι μέρος της ζωής και αυτό είναι δεδομένο, δεν μπορούμε να το σταματήσουμε. Πιστεύετε πως τα συναισθήματα, είτε αυτά που έχουμε σήμερα καλεσμένα, είτε τα άλλα που κλειδωθήκαν σπίτι και δεν ήρθανε, πιστεύετε πως αυτά τα συναισθήματα που δεν πολύ μας αρέσει, γιατί τα άλλα είναι απλά μ' αρέσει, τελεία. Το απολαμβάνω, τελεία. Είμαι χαρούμενη, τελεία. Τα άλλα πιστεύετε πως
έρχονται με ένα μήνυμα ή απλά έρχονται έτσι να με τσαντίζει ο θυμός, κάνει τη δουλειά του, φεύγει και ποιος νοιάζεται, ας πούμε. Ή έρχεται το κάθε συναίσθημα σύμφωνα, είτε είναι αλήθεια που μου λέει κάποιος, είτε είναι ο θυμός, είτε είναι η λύπη, είτε είναι τα άλλα συναισθήματα, έρχονται με έναν σκοπό, με ένα μήνυμα. Τι πιστεύετε, πιστεύετε πως το συναίσθημα Ράιλι που έρχεται και δεν σου αρέσει, η αλήθεια που ακούς και δεν σου αρέσει, η ζήλια που έρχεται και σου δημιουργεί μια βλάβη την ημέρα που έρχεται, ο φόβος, ο θυμός, η ντροπή, έρχονται απλά έτσι. Με ένα μήνυμα όλα έρχονται. Ναι. Έρχονται όλα με ένα μήνυμα. Και περνάνε μηνύματα στη ζωή. Εσείς συμφωνείτε πως όλα έρχονται με ένα μήνυμα, έρχονται απλά έτσι που θα λέγαμε για να παίξουν μαζί μας? Αποκλείεται. Όλα έρχονται με μηνύματα να κάνουν τη δουλειά τους για να προστατεύσουν τη Ράιλι. Τη Ράιλι και την κάθε Ράιλι, γιατί σήμερα είμαι η Λύπη, αλλά αύριο είμαι στη κανονική μου ζωή η Βαλέρια. Συμφωνώ μαζί με τη Λύπη, γιατί τα συναισθήματα μπορούν να βοηθήσουν και πάντα μου δίνουν ένα μήνυμα. Αν έχω κάνει λάθος, αν έχω κάνει σωστό. Αυτό εγώ πιστεύω. Εγώ πιστεύω ότι όλα τα συναισθήματα έρχονται και φεύγουν γιατί χρειάζεται. Χρειάζεται να έρθουν και να φύγουν βέβαια, αλλά αφήνουν και ένα μήνυμα ή απλά είναι έτσι, γιατί έτσι είναι η ροή, ας πούμε. Ή έχει και ένα σκοπό αυτό το συναίσθημα, ακόμα και αυτό που δεν μου αρέσει. Θέλουμε και ένα έτσι συγκεκριμένα στιγμή και για να σου δώσουν και κάποιο μάθημα. Οπότε υπάρχει ένα μήνυμα σε κάθε συναίσθημα. Σοφία, συμφωνείς? Ναι, πιστεύω πως όλα τα συναισθήματα χρειάζονται και πως όλα αφήνουν ένα μήνυμα που θα μας χρειαστεί. Πόσο εύκολο είναι όμως για μας εκείνη την ώρα που ο θυμός έχει φτάσει στα ύψη. Η ζήλια με σφίγγει έτσι και δεν με αφήνει. Η ντροπή μου προκαλεί την κοκκινίλα και αυτό το άγχος τέλος πάντων που δημιουργεί. Και όλα τα συναισθήματα σύμφωνα με τα... Και στα καπέλα μέσα στη δακλάνα. Αυτό είναι ο βάζει και τα κλάδια. Λοιπόν, πόσο εύκολο είναι, όπως λέει εδώ και η Ράιλι, να πάρεις αυτό το μήνυμα όμως. Εντάξει, το κάθε συναίσθημα έρχεται με ένα μήνυμα. Πόσο εύκολο μας είναι όμως εκείνη την ώρα που κοντεύω να βάλω τα κλάματα, να το διαχειριστώ και να πάρω αυτό το μήνυμα και να μείνω λίγο σε μια μεγαλύτερη ισορροπία. Αφήνω το συναίσθημα να με διαλύσει τελείως, να το διαχειριστώ. Πόσο εύκολο είναι, Ράιλι, εσένα αυτό? Καθόλου. Ξέρεις κάτι, κάνεις κάτι, έχεις ανακαλύψει ας πούμε κάτι που για σένα δουλεύει όταν ο θυμός θα ανεβεί στα ύψη, όταν η αλήθεια σε κοιτάει κατάμετρα και θα σου πει αυτό έτσι είναι, όταν η λύπη σε καταβάλει και δεν μπορείς πια από τη στεναχώρια να λειτουργείς και να τα βλέπεις τα πράγματα έτσι όπως είναι, έχεις βρει κάτι που να δουλέψει για σένα σαν Ράιλι? Ναι. Τι είναι αυτό που σε βοηθάει, αν όχι πάντα, τις περισσότερες φορές? Όχι, μην πω. Α, πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Θες να μας πεις ποιος είναι αυτό, σε τι μπορεί κάποιος να μην γνωρίζει, ποιος είναι? Για πες μας. Είναι ένα φανταστικό ελεφαντάκι που έχουμε ένα κουβάτι, έχουμε φτιάξει σαν τρενάκι και λέμε ένα τραγούδι. Οπότε είναι η βοήθειά σου, το στήριγμά σου που θα σου δημιουργήσει και θα σου φτιάξει τη διάθεση, ας το πούμε. Μέσα σε αυτό είναι και η χαρά. Εννοείται. Είναι και η χαρά. Άρα έπες εσύ πώς βοηθάς και τον εαυτό σου σαν Σοφία, αλλά και σαν συναίσθημα. Πιστεύω πως η χαρά βοηθάει να βλέπεις τα πράγματα πιο θετικά, να νιώθεις πιο ωραία, να μην είσαι πολύ... Σου δίνει ένα διάλειμμα, για παράδειγμα. Σε βοηθάει να ηρεμήσεις, να περάσεις ωραία. Και νομίζω πως στην κανονική ζωή μου είναι κάποιες φορές είναι αρκετά δύσκολο να σε κρατήσεις τα συναισθήματα. Πιστεύω πως δεν τα ελέγχεις εσύ, πως έχουν όντως το δικό του... Κέντρο ελέγχου. Οπότε δεν έχεις βρει και εσύ ένα τρίκ? Όχι, να πω την αλήθεια. Απλώς κάθε φορά προσπαθώ να το συγκρατήσω
Και μετά όταν βρίσκομαι μόνη μου, ξεσπάω. Στο μαξιλάρι, δουλειάζει. Λύπη, Βαλέρια. Για σένα σαν Βαλέρια, πόσο εύκολο είναι να τα έχεις βρει δηλαδή μια συνταγή, ας το πούμε, που για σένα λειτουργεί στην ώρα που αυτά τα συναισθήματα έρχονται να σε κάνουν λίγο άνω κάτω? Τότε απλά βάζω μια γωνιά και τη σκέφτομαι λίγο να το ηρεμήσω. Με τι τρόπο, ας πούμε, έχεις βρει εσύ να ηρεμήσεις, έχεις βρει κάτι? Κάποιος μπορεί να τραγουδήσει, κάποιος άλλος μπορεί να κάνει βόλτα στο τετράγωνο. Εσύ έχεις βρει έναν τρόπο δικό σου που σε ηρεμεί? Παίρνοντας βαθιές ανάσες. Πάρα πολύ ωραία. Μου στέλνει. Εγώ λέω ότι δεν πρέπει τα συναισθήματα να ελέγχουν εσένα, όμως εσύ τα συναισθήματά σου. Πάρα πολύ σωστά. Εγώ πάντως όταν με πιάνει πολύ θυμός και τέτοια, συνήθως ξεσπάω, δεν έχω βρει και πολύ. Δεν έχεις βρει μια συνταγή που να δουλέψει, Ναι, και συνήθως ξεσπάω, ιδίως όταν με έχει νευριάσει ο αδερφός μου, ξεσπάω συνήθως σε αυτόν που με έκανε να θυμώσω. Και συνήθως τον αδερφός μου, που αυτό σημαίνει ότι μπορεί να σκοτωθούμε στο ξύλο, μπορεί να βρίσκουμε ένα τον άλλο. Μαριαλένα. Εγώ βρίσκω, επειδή φοβάμαι, δεν ξέρω, τρέμομαι αρκετά πάρα πολύ τότε, έχω πολύ αυτό το συναίσθημα σαν άνθρωπος. Προσπαθώ να μην το δείχνω. Κάποιος μπορεί να μου ξεφύγει, ή για παράδειγμα η ντροπή μπορεί να μου ξεφύγει και από την πολλή ντροπή μου να βάλω τα κλάματα. Αλλά τρέχω κάπου που να είμαι μόνη μου, παίρνω βαθιές ανάσες, σκέφτομαι κάτι θετικό και μπορώ να κλάψω, αλλά αυτό το κλάμα ηρεμεί τον άνθρωπο. Η Μαριαλένα λέει παράδειγμα πως είναι η ντροπή ένα συναίσθημα που τη ταλαιπωρεί λίγο παραπάνω από τι άλλα τα συναισθήματα. Η Ράιλι λέει πως είναι το κλάμα, που το κλάμα επίσης έρχεται σύμφωνα με κάτι που έχει προηγηθεί. Το κλάμα τι ωραίο είναι. Το κλάμα είναι ωραίο, αλλά εσύ μόνο σου είπες πως όταν δεν αντέχεις άλλο από την πίεση που σου δημιουργούν κάποια συναισθήματα, ξεσπάς σε κλάμα. Κάποιοι άνθρωποι μπορεί να σου δημιουργήσουν πίεση. Συμφωνείτε με πως κάποια άτομα ή κάποια γεγονότα είναι αυτά που μας δημιουργούν εμάς την πίεση που λέει η Ραήλ από εδώ? Εγώ αναλόγως. Για πες μου, στέλνε. Δηλαδή, αν δεν μου έχει κάνει κάτι τρομερό, μπορεί εγώ να έχει προηγηθεί κάτι και έτσι να μου φτάνει μετά όλα. Μου φτάνει όλα, θα νευριάσω με αυτόν και μπορεί να μου ξεφύγει και τίποτα. Καλά, πολύ πιθανό. Όμως αν όλα έχουν πάει καλά και μετά μου πει κάτι, θα καταφέρω να ελέγξω τα συναισθήματά μου και όχι αυτά εμένα. Πάρα πολύ ωραία. Αλλά αν ακολουθούμε αυτή τη σκέψη πως τα γεγονότα ή κάποιο που έχω απέναντί μου μου δημιουργεί εμένα ουσιαστικά την κατάσταση που δεν μ' αρέσει, ή θα με βάλει να βάλω τα κλάματα, θα με βάλει να κάνω πράγματα που διαφορετικά δεν θα τα έκανα, όχι τόσο ευχάριστα, σημαίνει πως εγώ είμαι συνεχώς σύμφωνα, η διάθεσή μου, τα συναισθήματά μου και το κατά πόσο εγώ είμαι καλά ή λιγότερα καλά, σχετίζεται πάντα με τους υπολείπους ή με τα γεγονότα. Αυτό δεν είναι τόσο σωστό, έτσι δεν είναι? Σημαίνει πως εγώ δεν έχω καθόλου έλεγχο και όλα τα μέσα μου, όλα τα συναισθήματά μου βγαίνουν προς τα έξω, αλλά σημαίνει πως, παράδειγμα, η αλήθεια είναι αυτή που έρχεται και με χαλάει. Είναι έτσι σωστό αυτό? Ο θυμός είναι αυτός που έρχεται και με χαλάει. Όχι ο θυμός σαν συναίσθημα, αλλά αυτός που μου προκαλεί ουσιαστικά το θυμό. Το άτομο ή οποιοδήποτε αντικείμενο που μπορεί να μου προκαλεί. Αν μισώ κάποιον, τότε μόνο που τον βλέπω να βγάζει. Αυτό λέω. Οπότε σημαίνει πως εμείς δεν έχουμε, σύμφωνα με το ποιος είναι απέναντί μας και σύμφωνα και με τα αντικείμενα, θα είναι και η ζωή μου. Είναι σωστό αυτό? Σημαίνει πως εγώ δεν έχω έλεγχο. Συνεχώς κάποιος θα έρθει να μου χαλάσει τη διάθεση. Συνεχώς ο καιρός που δεν είναι ωραίος μπορεί να μου χαλάσει τη διάθεση. Συνεχώς μια κυρία, οποιαδήποτε κυρία, μπορεί να μου χαλάσει τη διάθεση. Συνεχώς το τραπέζι που δεν είναι στη θέση που πρέπει μπορεί να μου χαλάσει. Σημαίνει πως εγώ
Τα συναισθήματά μου και η λειτουργία η σωστή, έτσι, εξαρτάται πάντα από οτιδήποτε συμβαίνει έξω από μένα. Είναι σωστό αυτό? Τι πιστεύετε? Ναι. Ρέλης? Δεν είναι σωστό αυτό. Το αν εγώ αφήνω την αλήθεια να έρθει να μου πει πράγματα που δεν μου αρέσουν ή το θυμό να έρθει και να με κάνει να μου ανεβεί έτσι το αίμα, ας το πούμε μεταφορικά στο κεφάλι, αυτό έχει να κάνει με μένα, δεν έχει να κάνει με τον άλλον απέναντι. Διότι δεν θα βρεθεί πάντα κάποιος ή κάποια τέλος πάντων ή ένα γεγονός που να μην μ' αρέσει. Υπάρχει περίπτωση να σταματήσουν αυτά, να πούνε από αύριο, δεν θα συναντήσω κανέναν που μπορεί να μου πει κάτι που δεν μ' αρέσει ή μπορεί να μου κάνει κάτι που δεν μ' αρέσει. Υπάρχει τέτοια περίπτωση στην αληθινή ζωή? Να μην υπάρχει κάποιος κάποια μέρα, κάποια στιγμή που να μου πει κάτι που δεν μου αρέσει? Όχι. Αυτό δεν θα υπάρχει πάντα, είτε είμαι παιδάκι, είτε είμαι μεγάλο. Οπότε τι καταλαβαίνουμε από εδώ, ας πούμε? Ότι δεν πρέπει να αφήνουμε τα συναισθήματά μας να μας πειράζουν. Όχι, δεν πρέπει να αφήνουμε τον άλλον απέναντι ή το γεγονός που είναι απέναντι να πάρει τον έλεγχο των συναισθημάτων μου. Συμφωνείτε? Διότι ο άλλος απέναντι, είτε είναι παιδάκι, είτε είναι σκυλάκι, είτε είναι λουλούδι, είτε είναι τραπέζι, είτε είναι οτιδήποτε, ο καιρός απ' έξω, από τη στιγμή που εγώ του αφήνω, του χαρίζω τα συναισθήματά μου, σημαίνει πως ο άλλος τα πήρε, γιατί εγώ το επιτρέπω να το κάνει αυτό και τα διαχειρίζεται όπως θέλει ο ίδιος. Και αν τα διαχειρίζεται όπως θέλει ο ίδιος, σίγουρα δεν είναι προς όφελός μου. Συμφωνούμε με αυτό? Σας ρώτησα μάλλον προηγουμένως αν έχετε βρει ένα τρίκ, ένα τρόπο, κάτι, μια συνταγή, πώς να διαχειρίζετε όταν εκείνη την ώρα με ξεπερνάει η κατάσταση και τα συναισθήματα. Και μου είπατε πως όχι τόσο ακόμα ή όχι τις περισσότερες φορές. Κάποιες είπατε ανάσες, κάποιες είπατε να πάω σε μια γωνία να δω λίγο να το σκεφτώ και πάει λέγοντας. Το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να κάνουμε ποιο είναι ουσιαστικά? Να μην αφήνω τον άλλον που έχω απέναντι να μου διαχειρίζεται αυτός τα συναισθήματα. Γιατί σαφώς είναι, αν τα δίνω σε κάποιον άλλον, ο άλλος θα τα διαχειριστεί έτσι όπως θέλει και έτσι όπως ξέρει. Τα συναισθήματα να τα διαχειρίζομαι μόνο εγώ, να μην αφήνω τον άλλον να το κάνει. Αν γυρνάμε στη ταινία, στο Inside Out, στα μυαλά του κολλάσου, που εμείς θα την κάνουμε παράσταση το καλοκαίρι και με αυτή την αφορμή κάνουμε και αυτό το ωραίο podcast. Ράιλι, τι κάνεις στη ταινία και στην αληθινή σου ζωή, αν θέλεις, όταν η αηδία θα έρθει και θα σου πει πράγματα που δεν σ' αρέσουν? Θυμώνω. Πώς κάνει ο θυμός για σένα? Πώς είναι? Κόκκινος και... Κόκκινο με φλόγες. Κόκκινο με φλόγες. Λοιπόν, πόσο έρχεται η χαρά και σε βοηθάει, ας πούμε? Μετά έρχεται και μου λέει ηρέμησε. Ηρέμησε, μου λέει μετά ηρέμησε και εγώ ηρεμώ και πάμε να παίξουμε. Σου λέει απλώς ηρέμησε και εσύ ηρεμείς ή κάνετε κάτι? Α, ναι, μου παίρνει μια βόλτα. Προλαβαίνει να έρθει να σου δώσει αυτή την ισορροπία ή πριν θα έρθουν και άλλοι μαζί με το θυμό? Θα έρθει και λέω πήγα με τα φίλια μας. Μη στεναχωριέσαι, λες. Μην κλάψεις ακόμα. Λοιπόν, έχετε σκεφτεί γιατί η λύπη κυκλοφορεί με τη χαρά και στην ταινία και στην αληθινή ζωή? Γιατί μόνο. Να μιλήσουν πρώτα οι δύο που κάνουν αυτόν τον ρόλο και μετά συμπληρώνουμε κι εμείς. Γιατί η χαρά κυκλοφορίζει με τη λύπη και δεν κυκλοφορείς μόνη σου για να γεμίσεις χαρά παντού και πάντα? Πιστεύω πως η λύπη μπορεί να είναι χαρούμενη κάποιες στιγμές και πως κάποιες φορές είναι πολύ, πολύ λυπημένη, αλλά θα έχει πάντα μια χαρά μέσα της. Λύπη, εσύ γιατί την πήρες τη χαρά έτσι όπως είσαι, σε τι σε βοηθάει εσένα και κυκλοφορείς μαζί με τη χαρά? Επειδή είναι φίλοι μου. Είναι φίλοι σου. Για ποιο λόγο? Και τι δεν έχεις κάνει φίλοι, ας πούμε, το θυμό που είναι λίγο σε πιο κοντινό έτσι? Φίλο θέλετε να πείτε. Ναι. Όταν είναι Συγγνώμη. μόνοι πολύ και το σπιτάρουν να κάνει ένα κλαίρο.
Οπότε δεν θέλεις τέτοιο συναίσθημα δίπλα σου, Σου αρκεί που είσαι εσύ έτσι λίγο και λες, ας παίρνω κάτι πιο ωραίο. Εσείς τι πιστεύετε, Ράιλι, πως κυκλοφορούν? Πως γιατί η χαρά προσπαθεί να δώσει σε όλους μια σταλιά χαράς, ενώ είναι όλοι χαρούμενοι. Ναι, γιατί έχει τη λύπη μαζί, δηλαδή δεν της αρκεί η χαρά που εκπέμπει? Γιατί η λύπη δεν είναι ποτέ χαρούμενη, σχεδόν ποτέ, να το... Ναι. Με αυτό Και γιατί τέλος πάντων κυκλοφορούν μαζί? γιατί προσπαθεί η χαρά να βοηθήσει τη λύπη. Και η λύπη τη χαρά. Ναι. Σαν δίδυμο ένα πράγμα, Δημοσθένη, εσύ δεν πιστεύεις πως κυκλοφορούν μαζί? Ναι, γιατί όλα τα συναισθήματα μέσα τους έχουν χαρά, λύπη και τα υπόλοιπα. Όμως, ας πούμε, όλα τα συναισθήματα έχουν μέσα τους χαρά. Όμως δεν μπορούν να τη βρούνε. Η χαρά λοιπόν λυπήθηκε τη λύπη και πήγε να τη βοηθήσει. Πάρα πολύ ωραίο. Μπράβο. Μαριαλένα, σε λυπήθηκε και σου λέει να τη βοηθήσω. Άλλωστε, εμείς θα το δούμε αυτό, το παιχνίδι των συναισθημάτων, στη παραστασούλα μας, δεν θα το αποκαλύψουμε από τώρα, και θα δούμε πώς, τι γίνεται με αυτά τα συναισθήματα, πώς παίζουνε, κρυφτό, ποια κερδίζει, ποιο συναίσθημα κερδίζει και τι συμβαίνει παρακάτω. Αλλά αυτό θα το αποκαλύψουμε στην παράστασή μας. Μαριαλένα. Εγώ νομίζω ότι επειδή η λύπη είναι ένα συναίσθημα που δεν εκπέμπει ωραία, πώς να το πω, διάθεση. Δεν τη θέλουμε και τόσο πολύ. Ναι. Εντάξει, μέσα στη ζωή είναι αυτά όλα. Θα χρειαστεί τη λύπη, θα χρειαστεί και τη χαρά. Είπαμε πως Αλλά όλα τα επειδή η συναισθήματα. χαρά είναι μανιακή με τη χαρά για κάποιο περίεργο λόγο, παίρνει τη λύπη μαζί της παντού για να την κάνει έστω και μια φορά στο εκατομμύριο να χαμογελάσει. Τα είπατε πάρα πολύ ωραία. Όλα Ίσως τα γιατί, χαρούμενα συγγνώμη, Όλα ίσως. τα χαρούμενα. Ίσως γιατί δεν χαρά είναι μανιακή με τη χαρά, βέβαια. Ναι, όπως και η λύπη είναι μανιακή με τη λύπη. Κάπως έτσι δεν είναι? Το Όπως και η καλύτερο αιτία. είναι το κλάμα. Κάθε φορά που η χαρά προσπαθεί να βοηθήσει τη λύπη για να χαρεί λίγο, πριν είπαμε ότι το κάθε πράγμα έχει και τη θετική πλευρά. Λοιπόν, αυτή δεν βλέπει ποτέ τη θετική πλευρά, όμως βλέπει την άλλη πλευρά. Και έτσι, απλώς αυτό το καλό, στο κακό και από το κακό στο χειρότερο. Και έτσι έρχεται η χαρά για να την βοηθήσει. Έχετε σκεφτεί ποτέ πως όπως κυκλοφορεί η λύπη με τη χαρά, σημαίνει πως αν το βλέπουμε τα κοντιστικούν στα μαθηματικά, είναι το πλην και το συν. Είναι μια ισορροπία. Πάντα χρειαζόμαστε μια ισορροπία. Γι' αυτό κυκλοφορεί η χαρά με τη λύπη. Διότι χρειαζόμαστε και λίγο συν και λίγο πλην. Πώς δουλεύει μια μπαταρία? Δεν έχει τις δύο. Μπράβο, το συν πλην. Και έτσι τη βάζουμε εμείς και έτσι ανάβει το φωτάκι. Έτσι ακούμε μια μουσικούλα σε ένα ραδιόφωνο που έχει μπαταρίες. Έτσι τέλος πάντων λειτουργούν τα πράγματα. Οπότε ένας λόγος ακόμα παραπάνω να καταλάβουμε πως χρειαζόμαστε από όλα τα συναισθήματα. Και αυτά που είναι στην κατηγορία αυτού του συν, αλλά και αυτά που είναι στην κατηγορία του πλην. Οπότε αν τα βάζουμε σωστά, τι αποτέλεσμα έχουμε? Να ακούμε τη μουσική. Να έχουμε κάτι ευχάριστο. Δηλαδή, βάζω τα ακουστικά μου, έτσι στο MP3 μου και ακούω τη μουσική. Το ίδιο δεν θα ισχύει και στη ζωή. Αν τα διαχειρίζουμε σωστά, θα είναι προς όφελός μου. Έτσι δεν είναι, Ράιλι? Δεν θα νευριάζεις γιατί δεν θα μπορείς να βάλεις την μπαταρία. Θα μπερδεύεις το συν με το πλην και να προσπαθεί άπειρες φορές και είναι φουλεξιμιστικό. Αυτό ναι. Αλλά αν μαθαίνεις όμως, Βιβιάννα μου και Ράιλι, αν μαθαίνεις πώς να τα βάλεις σωστά, θα το ξεπεράσεις αυτό το κομμάτι, πώς τα βάζω λάθος, νευριάζω και μέχρι να τα βρω, μου έχει ανεβεί ήδη το αίμα στο κεφάλι γιατί ο θυμός και με έχει διαλύσει. Το άφησα να περάσει έτσι. Οπότε όλα είναι μια μάθηση, έτσι δεν είναι, Βιβιάννα? Ναι, όλα είναι. Και κάθε Βιβιάννα. Δημοσθένεια, πες τι ήθελες να συμπληρώσεις? Όλα τα συναισθήματα πολλές φορές πάνε σιτάκι με το άλλο. Πολλές φορές δηλαδή μπορεί να πάει η λύπη με την ντροπή. Να κλάψεις, να λυπηθείς πολύ, να κλάψεις μπροστά στους φίλους σου, ξέρω εγώ, που το έχω πάθει. Και μετά να ντραπείς. Και μετά να ντραπείς. Και επίσης σχεδόν όλα τα συναισθήματα
έχουν και το δεύτερο του όνο. Ας πούμε, η ζήλια μπορεί να γίνει και σαν αυτοπεποίθηση κάποια φορά. Δηλαδή, πήρε ο φίλος μου καλύτερο βαθμό και θες πολύ να διαβάσεις, έτσι όπως είπε πριν και η Δηλένη. Εγώ πιστεύω πως όλα τα συναισθήματα χρειάζονται τα υπόλοιπα για να δουλέψουν. Δηλαδή, δεν μπορεί κάποιος... το συν και το πλήν. Δεν μπορεί κάποιος να είναι χαρούμενος άμα δεν έχει λυπηθεί πρώτα. Ακριβώς, δηλαδή το να ξέρω πότε είμαι καλά πρέπει να έχει προηγηθεί και μια στέρηση. Δεν μιλάμε τώρα για καταστροφικά πράγματα, έτσι. Αλλά για να ξέρω πώς κρυώνω πρέπει να έχω ζεσταθεί πρώτα. Αλλιώς δεν θα έχω μέτρο σύγκριση τι σημαίνει το κρύο εφόσον δεν έχω και τη ζέστη. Πολύ καλά λέει η Σοφία, δηλαδή όλα τα χρειαζόμαστε, όλα τα συναισθήματα. Ακριβώς αυτό. Πώς θα ξέρω πώς είναι η χαρά, αν δεν έχω δίπλα και τη λύπη. Συμφωνώ πάρα πολύ με αυτό. Δηλαδή δεν μπορεί κάποιος να είναι μόνο χαρούμενος αν πρώτα δεν έχει θυμώσει, δεν έχει λυπηθεί. Τα χρειάζεσαι όλα αυτά τα συναισθήματα να προχωρήσεις ή θα ήθελες να σβήσεις τίποτα από τα σημερινά συναισθήματα. Από τη χαρά, τη λύπη, ο θυμός και η αηδία παύλα αλήθεια. Θα ήθελα να σβήσω λίγο, πολύ λίγο, να μην παρεξηγηστεί τη λύπη. Ναι, αλλά δεν είπαμε πως η λύπη χωρίς τη χαρά δεν γίνεται και η χαρά χωρίς τη λύπη επίσης δεν γίνεται. Γι' αυτό και είναι παρέα. Οπότε, αν σβήνεις λίγο από τη λύπη, θα σβήσεις και ένα κομμάτι από τη χαρά. Λίγο από τη χαρά. Λίγο από τη χαρά και λίγο από τη λύπη θα πάρει. Θα σβήσω το κομμάτι από το κλάμα. Ναι, αλλά το κλάμα όπως εσείς είπατε σήμερα εδώ έχει δύο όψεις. Είναι το κλάμα που το χρειαζόμαστε. Όχι τη συγκίνησιτηρία, το κλάμα. Και το κλάμα της τραγωδία το χρειαζόμαστε. Είναι μέσα στη... Δεν υπάρχει καλό και κακό κλάμα. Το κλάμα πάντα βοηθάει. Βέβαια. Άμα αφαιρείς στα κλάματα και σε βοηθάει. άμα αφαιρείς τη λύπη και χάσεις έναν αγαπημένο σου, μετά τι θα χαίρεσαι. Θα χαίρεσαι που έφτασες για παράδειγμα τον παππού σου ή κάποιον. Γιατί Δεν μου το θυμίζεται. Οπότε πολύ καλά λένε τα παιδιά πως το κάθε συναίσθημα ή ακόμα για το κλάμα που μιλάμε, το χρειαζόμαστε και αυτό. Αρκεί να είναι τόσο όσο όπως λέμε, να μπορούμε να διαχειριζόμαστε και αυτό το κομμάτι. Όπως δεν μπορούμε να γελάμε για πάντα, θα μας φύγουν και τα σαγόνια, δεν μπορούμε και να κλάψουμε για πάντα. Οπότε οτιδήποτε μας συμβαίνει στην καθημερινότητά μας, οποιοδήποτε συναίσθημα έρχεται σήμερα πιο πολύ, αύριο λιγότερο, εμείς τι πρέπει να το κάνουμε. Απλά, τι πρέπει να το κάνουμε. Να το βάλουμε κρός. Όχι. να το δεχτούμε όπως είναι. Μπράβο, να το δεχτούμε όπως είναι, δηλαδή να το αγκαλιάσουμε. Ακόμα και αυτή η ζήλια που δεν τη θέλει, ακόμα και την ντροπή που δεν τη θέλει κανείς. Έτσι. Την τελειώσαμε στην δουλάπα. Την τέλειωσε στη δουλάπα, ναι, αλλά αυτή είναι μια λύση της στιγμής. Αυτή εκεί μπορεί να βγει από τη δουλάπα κάποια στιγμή. Οπότε το μήνυμα το σημερινό ποιο είναι? Πως όλα τα συναισθήματα είναι Ίδιο. Ίσα. Σημαντικά. Ίσα. Έχουν δικαιώματα στην υποχρεώση. σημαντικά. Όλα τα συναισθήματα μας είναι χρήσιμα. Δεν υπάρχει αρνητικό και θετικό συναίσθημα. Δεν υπάρχει καλό και κακό. Τι πρέπει να κάνουμε εμείς σε κάθε συναίσθημα που θα έρθει η Ράιλι και μας διαλύει ή δεν μας αρέσει τόσο ή μου χαλάει τη διάθεση ή μου χαλάει εκεί στο πάρτι που θα πάω και θα έρθει κάποιος να μου πει κάτι και τελείωσε, μου χάλασε όλο το πάρτι. Τι πρέπει να κάνουμε εγώ, Ράιλι? Να φύγω. Όχι να φύγω. Να επέμβω. Τι είπαμε? Μα αν φεύγω, σημαίνει πως τι κάνω? Αφήνω το συναίσθημά μου Να με κυρίως. σε κάποιον που με ενοχλεί. Έτσι δεν είναι? Του χαρίζω αυτό το συναίσθημα, την ενόχλησή μου, εντάξει, σε κάποιον που μας ενοχλεί. Αυτό σαφώς και θα κάνει ό,τι θέλει με το δικό μου το συναίσθημα, οπότε εγώ θα χάσω σίγουρα. Τι πρέπει να κάνω? Όταν το συναίσθημα της αλήθειας, της ντροπής, του θυμού, της λύπης έρχεται να με διαλύει κάπως ή να μου κάνει, τέλος πάντων, να μου κάνει μια ζημιά, τι πρέπει να κάνω? Τι είπαμε πως πρέπει να κάνουμε? Να αντιδράσω. Να το λύσουμε. λύσουμε, αλλά για να γίνει η πράξη
Δηλαδή, αν έχετε έναν φίλο σας που περιμένετε τόσο πολύ για να περνάτε καλά στο σπίτι, πιτζάμα πάρτι, τι πρέπει πρώτα να κάνουμε? Να χτυπήσουμε την πόρτα. Και παρακάτω, αν χτυπάει την πόρτα, τι κάνω εγώ? Να το ανοίξω. Να ανοίξω την πόρτα. Να τον πάρουμε αγκαλιά. Δηλαδή, για να περάσω εγώ καλά με τη φίλη μου ή με τους φίλους μου, Τι θα χαρώ, μετά πρέπει να ανοίξω, να το καλωσορίσω. Αλλιώς δεν μπορώ να περάσω ωραία. Πως εκεί μπορεί να είναι και κάποιες στιγμές που να μην είναι τόσο ωραία, ναι, αλλά αν δεν ανοίγω την πόρτα, οπότε τι πρέπει να κάνουμε με το κάθε συναίσθημα που θα έρθει, ακόμα και αυτό το συναίσθημα που δεν το θέλω, όπως ο θυμός, όπως η ντροπή. Τι πρέπει να κάνω, Ράιλι? Να το αγκαλιάσω, να ανοίξω την πόρτα. Αν δεν μπορείς να το ανεχτείς όπως καλά λες, σημαίνει πως δεν θα μπορέσεις να βρεις και τη λύση. Μπορώ να βρω λύση σε κάτι που κλείνω τα μάτια και τα αυτάκια? Ποτέ. Πανάκια? Ποτέ. Αν το έχεις μάθει τελείως απ' έξω μπορεί. Και πάλι μπορεί να παραμένει εκεί απ' έξω και να μου κοπανίσει την πόρτα μέχρι να ανοίξω και να μου τη χαλάει κιόλα. Και από τη στιγμή που κάποιος κοπανάει απ' έξω, εγώ μέσα σίγουρα δεν περνάω καλά. Σκεφτείτε κάποιος να κοπανίσει την πόρτα σας στο σπίτι μέρα νύχτα, μέσα στο σπίτι θα μπορέσω να περάσω καλά? Για να βρω τη λύση παρακάτω και να διαχειρίζουμε οποιοδήποτε συναίσθημα δεν μ' αρέσει, τι πρέπει να κάνω? Να ανοίξω την πόρτα στο συναίσθημα που με ενοχλεί και να το αγκαλιάσω. Γιατί? Γιατί είναι δικό μου. Η λύπη, όταν θα έρθει, η αλήθεια, ο θυμός, η ντροπή, ποιανού ανήκουν αν έρχονται σε μένα? Ποιανού ανήκουν αυτά τα συναισθήματα? Σε μένα. Οπότε αν εγώ δεν τα αγκαλιάζω, μπορώ να βρω τα παρακάτω? Αν εγώ αρνούμαι αυτό το συναίσθημα που ζω αυτή τη στιγμή, που έρχεται ας πούμε και μου χτυπάει την πόρτα, αν εγώ δεν ανοίγω, δεν υπάρχει και παρακάτω. Θέλετε να συμπληρώσετε τίποτα πριν περνάμε ένα παιχνιδάκι και να κλείσουμε? Βασικά πριν αυτό που είπα ήταν λίγο λάθος, όχι ακριβώς την προηγούμενη ερώτηση. Ναι. Δεν γίνεται, είπαμε ότι δεν γίνεται να είσαι πάντα χαρούμενη αν δεν λυπηθείς. Ακριβώς. Όμως δεν είναι ακριβώς έτσι. Δηλαδή είναι σαν να λέμε θα λυπηθώ και μετά θα είμαι πάντα χαρούμενος. Όχι, γιατί η ζωή έχει κάθε μέρα είναι όπως και ο καιρός. Είναι κάθε μέρα διαφορετική. Κάθε μέρα θα είσαι χαρούμενος, μετά κάποιος θα στο χαλάσει, θα σε κάνει να θυμώσεις από το ένα συναίσθημα πας στο άλλο. Δηλαδή μπορεί μερικές φορές όλα τα συναισθήματα να γίνουν σετάκι. Ακριβώς, ακριβώς. Αλλά αυτό είναι ώστε να με κάνουν εμένα καλύτερος. Δεν υπάρχει άλλος σκοπός. Δεν είναι να με κάνουν χειρότερα, είναι να με κάνουν καλύτερα. Αλλά για να γίνω καλύτερος, πρέπει πρώτα να τα δεχτώ, να τα αγκαλιάσω. Δεν μπορώ να γίνω καλύτερα αν εγώ δεν αγκαλιάζω τα δικά μου τα συναισθήματα, που μέσα είναι και ο θυμός και η λύπη και η ζήλια και η στεναχώρια και το κλάμα και το κάθε η φωνή και το κάθε συναίσθημα. Συμφωνεί? Θέλει κάποιος άλλος να συμπληρώσει κάτι? Ράιλι? Στην προηγούμενη ερώτηση που μου ρωτήσατε δεν είχα ολοκληρώσει. Ναι, για πες. Βάλω στο θυμό χ. Ναι. 100%. Κρατήσου, μην τσαντίζεσαι. Όχι. Μην. Κοκκινίζει. Κοκκινίζει, αρχίζει και κοκκινίζει. Τι θα γίνει, τι θα κάνουμε, χαρά, τι θα κάνουμε? Λοιπόν, χαρά, πρέπει ήρθε η ώρα να επέμβεις. Ο θυμός αρχίζει και κοκκινίζει και θα γίνει εδώ έκπληξη. Και θα βάλω ένα κρός και στην αηδία, παύλα αλήθεια, γιατί δεν μπορώ να κάνω να αηδιάζουμε τα πάντα. Ναι, συγγνώμη λίγο. Δεν είπε για το μιμητό, είμαι να σε προστατεύω. Δεν θα κάνεις, δηλαδή θα δεις κάτι ιδιαστικό, θα κάνω ένα κατευθείαν που θα ξεράσω. Δεν είμαι και αυτό. Επίσης, το κυριότερο δεν είναι το ντύσιμο ή να ιδιάσεις. Είναι η αλήθεια που σου βοηθά να πεις την αλήθεια στον κόσμο. Να βγάλεις την αλήθεια από μέσα σου ό,τι χρειάζεται. Να δώσουμε με αυτή την ευκαιρία να καταλάβουν και όλοι, να δώσουμε και ένα κομματάκι από το κρυφτό που παίζουν τα συναισθήματα. Όταν αρχίζει εκεί να παίξουν αυτό το παιχνίδι, τι απαντάει η αλήθεια? Θα με βρούνε από την άλλη. Αλήθεια, τι απαντάς? Δεν μπορώ να κρυφτώ γιατί κάποτε θα με αποκαλύψουν. Όπως και να είναι θα με βρουν. Οπότε, Ράιλι, η αλήθεια ας πούμε, όσο και εμείς δεν τη θέλουμε, τόσο αυτή έρχεται ξανά και ξανά και ξανά και ξανά μέχρι να αποκαλυφθεί.
Γι' αυτό και στο παιχνίδι μας η αλήθεια σου λέει δεν θα κρυφτώ, γιατί έτσι κι αλλιώς όπου και θα πάω Κάποια στιγμή θα φανερωθώ. Μπράβο, οπότε δεν υπάρχει λόγος καν να κρυφτώ. Πάντως κυρία για πριν, ως θυμός ταχύ στον εαυτό μου δεν τα ανέχομαι. Δεν τα μπράβο, πάρ' τα πόδι εκεί. Ναι. Απλά εγώ λέω πάντα την αλήθεια και δεν λέω ποτέ ψέματα με όλα. Και αυτό εγώ θα πω που έφταξα κι εγώ. Λοιπόν, παιδάκια, για να κλείσουμε. Είμαστε σύμφωνοι να παίξουμε και ένα παιχνιδάκι με αυτά τα συναισθήματα? Και να κλείσουμε ωραία? Ράιλι, θα παίξει το ρόλο της Ράιλης, τη χαρά, τη λύπη, ο θυμός και η αιτία, παύλα, αλήθεια. Η κυρία Σόνια. Και η κυρία Σόνια, ναι. Η κυρία Σόνια όμως θα είναι ο κριτής. Ο διευθυντής. Ο διευθυντής. Ποιος θέλει να ξεκινήσει στη Ράιλι, όχι, τα συναισθήματα έρχονται σε σένα. Λοιπόν, ποιος θέλει να ξεκινήσει από το ρόλο, σύμφωνα με το συναίσθημα που κάνει δηλαδή, ποιος θέλει να ξεκινήσει? Στη Ράιλι. Τι να της πω. Ό,τι θέλεις εσύ σαν αλήθεια παύλα αιτία, αιτία παύλα αλήθεια. Λοιπόν, και οι υπόλοιποι βοηθήστε το να δείτε αν μπορείτε να κάνετε ακόμα μεγαλύτερη ζημιά στη Ράιλι και πώς μπορείτε, ποιος μπορεί να τη συνεφέρει και με τι τρόπο, και να δούμε αν η Ράιλι λειτουργεί σωστά ή αφήνει τα συναισθήματά της στα χέρια των αλωνών και να δούμε το αποτέλεσμα. Πάμε! Καλημέρα. Να σου πω κάτι που δεν μου άρεσε καθόλου. Το μαλλί σου σήμερα είναι λες και είναι φυλά πουλιού. Επίσης τα άκρους δεν ταιριάζουν καθόλου. Τι είπε? Εγώ της τα διάλεξα συγκεκριμένα, η αηδία. Δεν θα μιλήσει έτσι αυτή η μάγοδα, ακουκή παλιψονάρα. Θα τα ανεχτείς αυτό άλλο, Ράιλι. Πες της κάτι. Πω, κι άλλο ακόμα όπως και εσένα. Μην την ανέχεις άλλο. Δεν τρέπεσαι λίγο να μου λες έτσι για τα ρούχα μου. Αφού δεν είναι αλέκης, έλες και σε καμιά κότα. Μην Μα είναι κότα. Κότα Δεν είναι κότα. τρέπεσαι. Άντε, για μάνα σου λίγο. Την είπε κότα. Λοιπόν, θα της πεις ότι μοιάζει με ένα πουλερικό που το έχουν ξεμαλιάσει. Μοιάζει με ένα πουλερικό που το έχουν ξεμαλιάσει. Σε παρακαλώ, αϊτράβα πλήν τα μαλλί σου που είναι χάλια. Το μάλλον όχι. Ηρεμία. Ράιλι, απλώς πες ότι τα μαλλιά σου πήραν αρκετή ώρα και εμείς ξύπνησες αργά το πρωί. Και εσείς δεν χρειάζεται να γίνει τσακωμός πάλι. Καλά, έχεις δίκιο. Τα μαλλιά μου το πρωί ξύπνησα και ήταν σαν θάμνος. Και πήρανε πολλή ώρα να τα φτιάξω και δεν πρόλαβα να φτιάξω όλα. Όπα, δεν χρειάζεται τσακωμή. Εσύ πρώτον, γιατί να τσακωθούμε πάλι? Εσύ ηρεμία, το ξέρω να σου πήρε όλα τα μαλλιά. Μας είχε τελειώσει λάκ. Και επίσης, Ράιλι, μπορείς απλώς να της πεις ότι ξυπνήσαμε αργά. Δεν χρειάζεται να τσακωθούμε πάλι με την καλύτερη μας φίλη. Μάλιστα. Ξύπνησα αργά το πρωί και μου τέλειωσε τη λάδι και πρόλαβα να φτιάξω μόνο τα μισά μου μαλλιά, γι' αυτό είμαι σαν θάμνος. Έχω λάβει μαζί μου πάτινα. Πάλι μου τόσο κοντά την είχα τσατίσει. Ήμασταν στο τσάκ για τσακωμό και η χαρά πάλι ήρθε. Πάλι. Έπρεπε να αγοράσουμε δύο μπουκαλάκια, αλλά κάπως μας είχε πνιγεί. Ναι, έπρεπε να είναι η θεά. Κακός που δεν το έκανα. Δεν βγάλω σοκ μου σήμερα.